Στο βίντεο αυτό παρουσιάζεται η δημιουργία ενός απλού παιχνιδιού στο Scratch. Το παιχνίδι αποτελείται από μία μπάλα, η οποία κινείται συνεχώς μέσα στο χώρο, και από μία μπάρα, η οποία κινείται πάνω ή κάτω, ανάλογα με το ποιο βελάκι πατάμε. Παρατηρούμε ότι κάθε φορά που η μπάλα χτυπάει στην μπάρα, αλλάζει κατεύθυνση και ακούγεται και ένας χαρακτηριστικός ήχος. Ας ξεκινήσουμε τη δημιουργία του παιχνιδιού. Αρχείο νέο. Εμφανίζεται στην οθόνη η γάτα, την οποία όμως δεν χρειαζόμαστε, επομένως δεξί κλικ, διαγραφή. Πάμε να δημιουργήσουμε τις μορφές που χρειαζόμαστε. Την μπάρα καταρχήν. Εντάξει. Είναι σχεδόν έτοιμη. Φέρουμε στην άκρη, της δίνουμε και όνομα και με τον ίδιο τρόπο μια μπάλα και χρώμα. Αυτή τη στιγμή έχουμε δημιουργήσει τα αντικείμενα που χρειαζόμαστε. Πρέπει όμως να τα προγραμματίσουμε κατάλληλα, ώστε να δημιουργήσουμε το παιχνιδάκι που θέλουμε. Ας ξεκινήσουμε με την μπάρα, που είναι πιο εύκολη. Πηγαίνουμε στο μενού έλεγχος και επιλέγουμε την εντολή όταν το πλήκτρο, ποιο πλήκτρο, το πάνω βέλος, πατηθεί, τότε, κίνηση, άλλαξε ψη κατά 10. Με τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε και για το κάτω βέλος. Για πιο ευκολία, δεξί κλικ διπλασίασε. Όταν το πλήκτρο, όχι πάνω βέλος τώρα, αλλά κάτω βέλος, πατηθεί, άλλαξε ψη κατά, όχι 10 όμως, μείον 10. Έτσι λοιπόν, η μπάρα όταν πατάμε το πάνω βέλος πηγαίνει προς τα πάνω και όταν πατάμε το κάτω πηγαίνει προς τα κάτω. Ήρθε η σειρά της μπάλας. Η μπάλα θέλουμε να κινείται για πάντα. Επομένως επιλέγουμε την εντολή για πάντα και την βάζουμε στα σενάρια. Πηγαίνουμε στο μενού κίνηση και επιλέγουμε το κινήσου 10 βήματα. Αν τώρα πατήσουμε πάνω σε αυτό το βελάκι, θα δούμε ότι η μπάλα θα κινηθεί. Κινήθηκε, έφτασε στα όρια και σταμάτησε. Εμείς θέλουμε όταν φτάνει στα όρια όμως να μην σταματάει, αλλά να συνεχίζει. Πώς να συνεχίζει? Εάν στα όρια αναπήδησε. Βλέπουμε τώρα ότι η μπάλα μας κινείται στο χώρο συνεχώς. Ωστόσο παρατηρούμε ότι η ύπαρξη της μπάρας δεν την επηρεάζει καθόλου. Φυσιολογικό, καθώς δεν έχουμε δώσει κάποια εντολή για αυτό το πράγμα. Ας σταματήσουμε την μπάλα για να δώσουμε τις απαραίτητες εντολές. Στο μενού έλεγχος επιλέγουμε την εντολή εάν. Πηγαίνουμε στο μενού αισθητήρες και επιλέγουμε την εντολή αγγίζει το, την οποία τη βάζουμε δίπλα στο εάν. Αγγίζει το την μπάρα. Εάν αγγίζει την μπάρα, τότε πηγαίνουμε στο μενού κίνηση και επιλέγουμε την εντολή στρίψε. Στρίψε κατά 180 μοίρες. Εάν λοιπόν η μπάλα αγγίξει την μπάρα, θα στρίβει κατά 180 μοίρες και το βάζουμε όλο αυτό μέσα στο για πάντα. Για να πατήσουμε να δούμε τι έγινε. Η μπάλα κινείται κανονικά, ανεβάζουμε την μπάρα και βλέπουμε ότι πλέον η μπάλα χτυπάει στην μπάρα και αλλάζει κατεύθυνση. Ωστόσο, έχουμε κάνει ένα αρκετά βαρετό παιχνίδι, καθώς δεν παρατηρούμε καμιά διαφορά, είτε φέρουμε πάνω την μπάρα είτε κάτω, παραμένει να πηγαίνει δεξιά-αριστερά.
Ας το κάνουμε λίγο πιο ενδιαφέρον. Σταματήσουμε λίγο την μπάλα. Θα συμπλέξουμε αντί για 180 μοίρες να αλλάζει κατά μία τυχαία γωνία περίπου στις 180 μοίρες. Πάμε στους τελεστές. Επιλέγουμε τον τελεστή της πρόσθεσης και την εντολή τυχαία επιλογή από 1 μέχρι 10. Βάζουμε 180 συν από 1 μέχρι 10. Αν το βάλουμε αυτό μέσα στις μοίρες, θα σημαίνει ότι θα στρίβει περίπου 180 μοίρες. Ουσιαστικά 181 μέχρι 190. Για να δούμε τώρα τι έγινε. Βλέπουμε πλέον ότι η μπάλα αλλάζει γωνία, δεν πάει μόνο στις 180 μοίρες, οπότε αμέσως έγινε πιο ενδιαφέρον το παιχνίδι. Το μόνο που μας μένει τώρα είναι να βάλουμε και ήχο. Πατάμε στο μενού ήχη και μετά εισαγωγή. Effects και pop. Επιστρέφουμε στα σενάρια και πηγαίνουμε στο μενού ήχος. Διαλέγουμε την εντολή παίξε ήχο pop, οπότε εάν αγγίζει την μπάρα, στρίβει και παίζει ήχο pop. Για να δούμε. Και είναι έτοιμο το παιχνίδι μας. Καλή διασκέδαση!